Λοιπόν, καλημέρα Τάσο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκρίθηκες για άλλη μια φορά στην πρότασή μου. Να τα πούμε έτσι λίγο πιο κάπως προσωπικά. Ήταν μια σκέψη που την είχα πολύ καιρό. Να μιλήσουμε έτσι σε σχέση με την προσωπική σου ιστορία, τις οπτικές σου, τις απόψεις σου. Βασικά δική μου ανάγκη, επιθυμία και ανάγκη να σε ακούσω σήμερα, μετά από τόσα χρόνια ας πούμε γνωριμίας, και σε σχέση και με όλα όσα έχουν αλλάξει στη συστημική προσέγγιση αλλά και στην ψυχοθεραπεία αυτά τα χρόνια στη χώρα μας. Θα έλεγα ότι θα ήθελα να ξεκινήσουμε ίσως από την προσωπική σου ιστορία σε σχέση με τη συστημική. Πώς γνωριστήκατε, τι έγινε? Εμ, Καταρχάς, όταν γνωριστήκαμε λεγόταν οικογενειακή. Θυμάμαι, ήμουνα στο μάστερ στην ειδικότητα κλινική ψυχολογία και ένας από τους καθηγητές μας είχε πάρει ένα εξάμηνο sabbatical να κάνει εκπαίδευση, τέλος πάντων ένα εξάμηνο επιμόρφωσης. Και αυτό το εξάμηνο αυτός το πέρασε σε ένα κέντρο, δουλεύοντας ή συνεργαζόμενος σε ένα κέντρο έξω από τη Χαδελβέργη, το οποίο εφάρμοζε την οικογενειακή θεραπεία σύμφωνα με το μοντέλο της Σατήρ, η οποία λέγεται αναπτυξιακή οικογενειακή ψυχοθεραπεία. Πες μας λίγο, τι χρονολογία τώρα είναι αυτό? Τώρα μιλάμε για το 79, Μμμ. 78, 79. Χειμωρινό εξάμηνο νομίζω του 78 ή του 79, δεν θυμάμαι ακριβώς. Έρχεται λοιπόν ο τύπος αυτός, ο οποίος είναι ένας διεθνώς γνωστός καθηγητής, ο Ράινερ Μπαστίνε, έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την θεραπεία παιδιών, κατά βάση συμπεριφοριστής, γνωστική συμπεριφορική δηλαδή ήταν η κατεύθυνσή του, και μας είπε: σας έχω νέα, σας έχω φοβερά νέα, κάτι καινούριο, φοβερό και πολύ έτσι σπουδαίο, οικογενειακή θεραπεία. Και εγώ είπα: μπα, τι είναι αυτό? Έτσι θα έλεγα ξεκίνησε. Δηλαδή αυτό θυμάμαι σαν η πρώτη. Βέβαια τότε ήταν μια περίοδος τέλη της δεκαετίας του 70 που αυτό το πράγμα ήταν πάρα πολύ καινούριο. Ερχόταν στην Ευρώπη. Έγινε το συνέδριο στη Ζηρίχη το 1980, όπου για πρώτη φορά άκουσα για τον κονστρουκτιβισμό και την κονστρουκτιβιστική προσέγγιση στην πραγματικότητα, και από τότε θα έλεγα ότι ήταν μια χιονοστιβάδα λίγο πολύ. Εντυπωσιάστηκα, ενθουσιάστηκα, άρχισα να διαβάζω ό,τι υπήρχε, που δεν υπήρχαν και πολλά τότε. Βέβαια μιλάμε για μια εποχή που το συστημικό, δηλαδή οι Μιλανέζοι ήταν ακόμα πολύ στις αρχές, είχαν πάει στην Αμερική, είχαν γίνει λίγο πιο γνωστοί και είχαν καθιερώσει τον τίτλο, τον όρο συστημική, συστημική θεραπεία, οικογενειακή θεραπεία, συστημική θεραπεία, την οποία εννοούσαν ως οικογενειακή οπωσδήποτε, με αυτό το μοντέλο το γνωστό το μιλανέζικο, με τον καθρέφτη, τον μονόδρομο και την ομάδα, την αναστοχαστική πίσω από τον καθρέφτη. Σε αυτά τα πλαίσια και πριν να μου τελειώσει το μάστερ, ξαφνικά ο Στίρλιν στη Χαϊντελβέργη ανακοίνωσε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα στην οικογενειακή θεραπεία διάρκειας 1 έτους, εξαιρετικά εντατικό. Αυτός ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, αλλά το πρόγραμμα αυτό που το πρότεινε για επαγγελματίες ψυχοθεραπευτές που ήθελαν να γνωρίσουν την οικογενειακή θεραπεία που τότε αναδυόταν. Ήταν το καινούριο, ας πούμε, και το καινούριο trend στις απαρχές του. Εγώ ενδιαφέρθηκα, ρώτησα εκεί στη γραμματεία πώς μπορώ να συμμετέχω και μου είπαν ότι δεν είναι για φοιτητές, δεν είναι ούτε για μάστερ,
είναι για επαγγελματίες του χώρου που θέλουν να γνωρίσουν την οικογενειακή, αλλά αν μείνουν θέσεις κενές, ίσως πάρουν και φοιτητές. Όπερ και γένετο, μείναν 2 θέσεις κενές και πήραν εμένα και ακόμη έναν φοιτητή που είχε ενδιαφερθεί, πράγμα που ήταν εξαιρετικό, γιατί αυτό που κάναμε τότε ήταν να γνωρίσουμε όλες τις σχολές οικογενειακής θεραπείας, δομική, στρατηγική, Μιλάνο, με εκπροσώπους αυθεντικούς, οι οποίοι ερχόντουσαν, ας πούμε, και μας κάνανε εκπαίδευση. Δουλεύαμε με περιστατικά, δουλεύαμε σε μικρές ομάδες στην προσέγγιση αυτή, ε, τα χαρακτηριστικά της, με ένα πνεύμα του Στίρλιν όλης αυτής της εκπαίδευσης, το οποίο ήταν ενοποιητικό. Δηλαδή, τον Στίρλιν τον ενδιέφερε πάρα πολύ ποια είναι τα κοινά στοιχεία, πώς μπορούν να συνδεθούν αυτές οι διάφορες σχολές και όχι ποιες είναι οι διαφορές τους. Αυτό ήταν το πνεύμα το δικό του. Το οποίο βέβαια στην πορεία εξελίχθηκε και κατέληξε σε αυτό το περίφημο διάσημο μοντέλο της Χαϊδελβέργης, το οποίο ακριβώς ήταν αυτό, ήταν μια σύνθεση, ας πούμε, των προηγούμενων σχολών οικογενειακής θεραπείας. Θα έλεγες ότι επιστημολογικά τότε ο Στίρλινγκ ήταν κονστρουκτιβιστής ή όχι ακόμη? Όχι, ο Στίρλινγκ ήταν κονστρουκτιβιστής, παλιός ψυχαναλυτής, ο οποίος είχε ειδικευτεί στην οικογενειακή θεραπεία στην Αμερική. Είχε πάει κάποια χρόνια για να ειδικευτεί στην οικογενειακή θεραπεία. Αλλά ναι, Μπέιτσον, όλα αυτά. Κονστρουκτιβιστής, βέβαια, βέβαια. Μμμ, Και για να σκεφτείς, τότε σε αυτό το σεμινάριο ήμουν συμμαθητής με το Ρέτσαρ, μμμ. που όμως δεν τον θυμόμουν. Θέλω να πω, το ανακαλύψαμε και οι δύο μετά, εγώ δηλαδή το ανακάλυψα όταν έπεσε στα χέρια μου μια λίστα με τους συμμετέχοντες σε αυτό το σεμινάριο, που είδα και το όνομά του. Και Πόσα του άτομα είπα, ήσασταν, θυμάσαι? ρε εσύ, περίπου 25 θα έλεγα τώρα, δεν Μμ, θυμάμαι ακριβώς. οκ. Ήμασταν χωρισμένοι σε πεντάδες. Τώρα πόσες ήμασταν, 4, 5 πεντάδες ήμασταν. Ομάδες δηλαδή μικρές που δουλεύαμε. Πολύ σπουδαίο βέβαια ήταν τότε για μένα ότι όλοι οι άλλοι συμμαθητές μου, ας πούμε, ήταν λιγότερο ή περισσότερο έμπειροι ψυχοθεραπευτές. Φυσικά εκείνη την εποχή οι περισσότεροι ήταν ψυχαναλυτές, οι λιγότεροι ήταν συμπεριφορικοί, όμως ήταν θεραπευτές που δουλεύανε είτε σε διάφορες δομές, είτε ιδιωτικά. Και τρόπον είχα την τύχη να συμμετέχω από πρώτο χέρι στις συζητήσεις, στο feedback, στους αναστοχασμούς τους δικούς τους, από τη δικιά τους σκοπιά, πώς βλέπαν αυτά τα καινούργια πράγματα που μαθαίναμε. Τι επιφυλάξεις είχαν, τι τους ενθουσίαζε, δεν τους μύριζε και τόσο καλά και από ποια άποψη κτλ. Ε, ναι, ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα περίοδος αυτή. Μια χρονιά πάρα πολύ εντατική. Πραγματικά δεν ξέρω αυτοί που ήταν και επαγγελματίε παράλληλα πώς τα κατάφεραν, το συνδυάζαν. Σχεδόν όλα τα Σαββατοκύριακα ήμασταν occupied. Κάπως έτσι. Ε, εγώ το 84 τελείωσα, δηλαδή σκέψου τώρα το 80 έγινε το συνέδριο στη Ζηρίχη, ήρθε ο κονστρουκτιβισμός, ακολούθησαν πολλά πράγματα, γινόταν κοσμογονία τότε, γινόταν επανάσταση, ας πούμε, γινόταν ένα κλίμα, υπήρχε του όλα όσα ξέραμε μέχρι τότε δεν ισχύουν πια. Επανα, Επινοούσαμε ξανά την ψυχοθεραπεία, όχι δηλαδή εγώ παρακολουθούσα. Είχα καταγοητευτεί, το 1984 γύρισα στην Ελλάδα, αλλά έμεινα συνδεδεμένος και με ανθρώπους και με το χώρο. Κάθε χρόνο ταξίδευα, για πάρα πολλά χρόνια μετά ήμουνα σε πολύ στενή επαφή με πολλούς συναδέλφους. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία αυτή. Τάσο, ανά τα χρόνια, με ποιες, ας πούμε, προσεγγίσεις της οικογενειακής ή ακόμη και της ευρύτερης συστημικής φλέρταρες, ας πούμε, για να καταλήξεις σε ένα μοντέλο Κοίτα, εγώ δικό είμαι σου? παιδί του μοντέλου της Χαϊδελβέργης, της σχολής της Χαϊδελβέργης, η οποία ήταν ανήσυχη,
και up to date, ας πούμε, προσπαθούσαν να είναι up to date διαρκώς. Θυμάμαι, ας πούμε, όταν ανακαλύψαμε το βιβλίο του Michael White και του Epstein για την αφηγηματική προσέγγιση. Θυμάμαι τα σχόλια που κάναμε, ας πούμε, ρε εσύ, αυτοί κάνουν τις σκέψεις μας, τις πιο καινούργιες, την εξέλιξη που είχαμε ήδη ξεκινήσει εμείς, την έχουν προχωρήσει, την έχουν δουλέψει πολύ περισσότερο, την έχουν εξεργαστεί πολύ περισσότερο, είναι έτοιμοι, αλλά για δες, παράλληλα, ας πούμε, εμείς εδώ, αυτοί στην Αυστραλία, παράλληλα εξελίσσονται τα πράγματα προς... μάλλον και εμείς εξελιχθήκαμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ε, νομίζω ότι πέρα από το ριζοσπαστικό κονστρουκτιβισμό που ήταν η βάση και ακόμα είναι, τον οποίο δεν έχω μακρυνθεί από την προσέγγιση αυτήν, και τα κονστρουξιονιστικά του Γκέργεν και τα αφηγηματικά που ήρθαν αργότερα και άλλες προσεγγίσεις, πιο ας πούμε σωματικές θεραπείες, κλαδιά, ας πούμε, παρακλάδια θα έλεγα ότι είναι αυτά, σχέση με τα συναισθήματα, με την οποία οι Μιλανέζοι δεν είχαν τόσο πολύ καλή σχέση. Ε, Ούτε οι παλιοί οικογενειακοί θεραπευτές. Εν πάση περιπτώσει, πολλές αποχρώσεις, πολλές εξελίξεις εμπλούτησαν την ιστορία. Το θέμα είναι ότι το πνεύμα της σχολής της Χαδελβέρης ήταν μια ανοιχτή αυλή, ένας ανοιχτός κήπος, όπου μπορούσαν να βρουν έφορο έδαφος διάφορες ιδέες με βασική συνιστόσα την κατασκευοκρατική, την κονστρουκτιβιστική. Δηλαδή, στο βαθμό που κάποιες εξελίξεις είχαν αναφορά στο Μπέιτσον και στον κονστρουκτιβισμό, τις θεωρούσαμε εξορισμού συγγενείς. Θα Άρα, λέγαμε, στα συνέδρια που οργανώνονταν στη Χαδελβέρη, ας πούμε, τα συστημικά, που ήταν τα μεγάλα συνέδρια που, στην Ευρώπη δηλαδή, τα συστημικά, όλοι αυτοί ήταν καλεσμένοι. Π.χ. ο Στίβ Ντεσέζαρ, ας πούμε, ο οποίος ως Αμερικάνος χρησιμοποιούσε τον όρο συστημική με την ε, αρχική σημασία, δηλαδή το ταύτιζε με το μοντέλο του Μιλάνου, που εμείς εδώ δεν το κάναμε πια. Ο Στίβ Ντεσέζαρ έλεγε ρητά ότι εγώ δεν είμαι συστημικός, εννοώντας ότι δεν είμαι σχολή του Μιλάνου. Για μας όλοι αυτοί ήταν συστημικοί, ήταν σε συστημική οικογένεια. Και ερχόντουσαν βέβαια και πολύ ευχαρίστως στα συνέδριά μας, στις συναντήσεις μας. συνομιλούσαν. Συνομιλούσανε. Ναι, θα έλεγα εμείς συνομιλούσαμε περισσότερο. Αυτοί μας ερχόντουσαν ευχαρίστως και μας παρουσίαζαν τα δικά τους. Πολύ ευχαρίστως φυσικά μας παρουσίαζαν τα δικά τους. Δεν ξέρω αν είναι εγωκεντρικό αυτό που θα πω. Θα έλεγα ότι εμείς συνομιλούσαμε. Εγώ δηλαδή μια ζωή συνομιλούσα με όλους αυτούς. Αντιθέτως, μου φαίνεται πιο σχεσιακό, επικεντρωμένο Ναι, στον άνθρωπο και με έναν τρόπο στον άλλον. βιωματικά έτσι πάντως εγώ το έχω καταγράψει, ότι εγώ είμαι σε ανοιχτή συνομιλία, ακόμα και τώρα δηλαδή, με πολλούς συγγραφείς, με πολλούς συναδέλφους σε όλο τον κόσμο που πέφτουν, ας πούμε, στην αντίληψή μου και με τη βοήθεια και άλλων συναδέλφων βέβαια. Δηλαδή έχω και συστάσεις, πηγές, συνεργάζομαι με συναδέλφους. Είχαμε μια ομάδα εργασίας για πολλά χρόνια που συναντιόμασταν. Τώρα με την τεχνολογία δεν χρειάζεται να συναντιόμαστε. Μεγαλώσαμε κιόλας. Οι επαφές μας είναι online ως επιτοπλίστων. Ε, Είχαμε μια πολύ έντονη ανταλλαγή πληροφοριών και κοίτα αυτό, ψάξε εκείνο, δες εκεί, αυτοί κάτι ενδιαφέρον λένε, τέτοια πράγματα πολλά. Έχει φάση ακόμα. Μμμ. Κοιτάζοντας πίσω, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για, ας πούμε, πιο αγαπημένες σου ή λιγότερο αγαπημένες σου τεχνικές από τη φαρέτρα της συστημικής, ας πούμε, ε,
επιστημολογίας προσέγγισης από το ασκησιολόγιό της, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ξεχωρίζεις ή ξεχώρισες κάτι. Εμ, δεν θα μπορούσα τώρα αυθορμήτως να πω ναι. Τώρα που ρωτάς και το σκέφτομαι, κάποιες, ας πούμε, τις χρησιμοποιώ διαχρονικά. Σε γενικές γραμμές πάντα είχα την αίσθηση ότι οι τεχνικές είναι τα εργαλεία μου και όχι η δουλειά μου. Άρα ήμουνα διαρκώς ανοιχτός στο να ακούσω, ας πούμε, τρόπους προσέγγισης, τεχνικές, ιδέες που έχουν δοκιμαστεί από άλλους συναδέλφους. Αυτό που θυμάμαι ήταν ότι οτιδήποτε καινούριο μάθαινα το δοκίμαζα στο κασίδι το κεφάλι, δηλαδή με τους πελάτες μου. Γιατί θέλω να δω πώς, δηλαδή είναι σαν να το βάζεις στο στόμα, ας πούμε, να δεις τη γεύση του. Όχι ακριβώς πώς δουλεύει, πώς δουλεύω εγώ με αυτό. Με αυτή την έννοια ήμουνα πάντα έτοιμος να αντικαταστήσω τεχνικές με άλλες. Δηλαδή αγαπημένες δεν θα έλεγα ότι ήταν σε επίπεδο συναισθηματικό. Θα έλεγα εκ των υστέρων ότι ρε παιδί μου, αυτή και αυτή και αυτή είναι κατσαβίδι, σφυρί, βίδες που ας πούμε διαχρονικά τα χρησιμοποιώ. Πάντα ήμουν έτοιμος όμως να πετάξω από το καράβι στη θάλασσα κάποιες τεχνικές. Γενικά η λογική μου, ξέρεις, δεν ήταν τόσο να κολλήσω σε κάποιες τεχνικές. Ήταν πιο πολύ μια μινιμαλιστική λογική. Δηλαδή, τρόπον την αναζητούσα πάντα αυτό που μπορεί να γίνει πιο γρήγορα και πιο εύκολα, χωρίς περιτυλίγματα. Ας πούμε, αν η δουλειά μπορούσε να γίνει πιο γρήγορα, πιο άμεσα, πιο... ναι, αυτό με ενδιέφερε. Αυτό ήταν και το κριτήριο πολλών αλλαγών. Δεν ήταν ότι κάτι ήταν καλύτερο, κάτι ήταν πιο γρήγορο, πιο εύληπτο, πιο εύκολο, μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από τον πελάτη πιο εύκολα. Ας πούμε, να πω ένα παράδειγμα. Έχω κάνει εκπαίδευση στην κλινική ύπνωση, η οποία παραδοξιακά έχει μια διαδικασία εισαγωγής στη τρανς, στην κατάσταση τρανς. Από όλο αυτό το πακέτο, εγώ ενθουσιάστηκα πιο πολύ από την προσέγγιση του Έριξον, ο οποίος έκανε trans induction χωρίς όλο αυτό το ταρατατζούμ. Αυτό είναι ένα παράδειγμα πολύ χαρακτηριστικό. Αυτό που κράτησες. Αυτό που κράτησε και αυτό που με τράβηξε, δηλαδή σε αυτά τα πράγματα με τραβούσαν σαν μαγνήτης, ήταν σαν πλανήτες μεγάλοι που ασκούσαν μια έλξη και τραβούσαν το ενδιαφέρον πάρα πολύ συστηματικά. Δηλαδή θα έλεγα το κύριο χαρακτηριστικό ήταν ότι δεν έψαχνα να βρω κάπου να ράξω. Ε, έψαχνα να βρω κάτι που θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω κατά προτίμηση. Κάπως όπως τα νέα παιδιά που στην τεχνολογία ψάχνουν να βρουν καινούργια προϊόντα που κάνουν περισσότερες δουλειές ή κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους ή κάνουν, θέλω πέρα τέτοιο πράγμα. Ανανέωση αλλά και βελτίωση, δηλαδή, που αυξάνει τις δυνατότητες. Εργαλεία πιο εύκολα, πιο χρήσιμα, με καλύτερη λαβή, πιο ζυγισμένα, ας το πούμε. Πώς να το πω. Ένα σφυρί, ρε παιδί μου, που είναι πιο εργονομικά σχεδιασμένο και δεν χρειάζεται τόση δύναμη. Ένα μαχαίρι που είναι, δεν ξέρω, από τέτοιο υλικό που κόβει εύκολα, γρήγορα και χωρίς να κουράζεται το χέρι. Δηλαδή αυτή ήταν η αναζήτηση. Ούτε κάποιες μάρκες, ούτε κάποιες σχολές συγκεκριμένες. Η σχολή της Χαϊδελβέργης μου τέριαξε γιατί είχε μια τέτοια λογική, ανοιχτή. Επίσης μου άρεσε πάρα πολύ που δεν είχε μια λογική περιχαράκωσης της δικιάς της άποψης, ας πούμε, και πώς θα το πω, κατοχύρωσης του brand name και
δημιουργία καθεστώτος. σχολής, να είναι σαν στόχος. Αυτό το ανοιχτό του Στίρλινγκ, νομίζω ήταν παρακαταθήκη του Στίρλινγκ ήταν αυτό. Τάσο, εσύ θα έλεγες ότι ας πούμε εδώ στη χώρα μας έκανες μια δική σου σχολή ή θα έλεγες ότι Θα έλεγα περισσότερο ότι μετέφερα αυτή την αυτό. νοοτροπία. Άρα δεν θα πρόσθετες ότι κάπως είναι πιο, κάποια πράγματα είναι και πιο δικά σου. Ας πούμε, εγώ σκέφτομαι πολύ συχνά ότι με έναν τρόπο, δεν στο έχω πει ίσως ποτέ, αλλά νομίζω ότι κάπως η προσέγγιση σου είναι αρκετά συστημικοπροσωποκεντρική, ας πούμε. Δηλαδή, με έναν τρόπο είσαι Ναι, πάρα πολύ επικεντρωμένος στον πελάτη. ναι. Είναι πελατοκεντρική. Είναι μια πελατοκεντρική, Το προσωποκεντρική, οποίο δεν είναι συστημική. τόσο, ας πούμε με την έννοια της Χαϊδελβέργης, ας πούμε, αλλά είναι πολύ δικό σου αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω αν θα το θεωρούσα εγώ δικό μου. Θα θεωρούσα ότι μου έκανε πιο πολύ νόημα αυτή η προσέγγιση, που όμως δεν την έχω επινοήσει εγώ. Θέλω να πω είναι ένα μέρος της εξέλιξης. Κοίτα, όπως είναι και η ατομική συστημική θεραπεία. Ε, Ξέρεις, εγώ στη Θεσσαλονίκη τα πρώτα χρόνια είχα τη φήμη ότι μεταξύ των συναδέλφων ενώ των συστημικών ότι είμαι ένας χαρισματικός θεραπευτής, προφανώς, αναγνωρισμένος από πελάτες και τέλος πάντων ένα όνομα στο χώρο, αλλά συστημικός δεν είμαι. Ο λόγος ήταν ότι δεν δούλευα με ομάδα πίσω από τον καθρέφτη. Και ο λόγος που δεν δούλευα με ομάδα πίσω από τον καθρέφτη είναι ότι η οικογενειακή θεραπεία δεν ήταν τόσο δημοφιλής. Δηλαδή, οι περισσότεροι πελάτες μου ήταν ατομικές θεραπείες. Δεν το αποφάσισα εγώ αυτό, το αποφάσισε η αγορά, η κουλτούρα, ξέρω εγώ, η κοινωνία. Τώρα, οι συνάδελφοι που δουλεύαν οικογενειακά, αποκλειστικά οικογενειακά, δουλεύαν συνήθως, όχι συνήθως, δουλεύαν σε κέντρα. Μπορούσαν να πούνε, να και αν έρθετε, να και αν δεν έρθετε. Θέλω να πω, οικογένειες βλέπουμε εμείς εδώ. Κάποιοι από αυτούς, δεν θα πω ονόματα, όταν δούλευαν ιδιωτικά, δούλευαν ψυχαναλυτικά. Μήπως δουλεύουν Δηλαδή, και δεν ορίστε. δούλευουν. Μήπως δουλεύουν ακόμα. Μπορεί. Αλλά πάντως το πνεύμα ήταν ότι η συστημική είναι η οικογενειακή θεραπεία και δεν γίνεται στο ιδιωτικό γραφείο. Άρα ο Η Ζήσης που δουλεύει λογική, στο ας πούμε, ιδιωτικό... των Μιλανέζων. Ναι, ναι. Ο Ζήσης που δουλεύει ατομικά ή ξέρω χωρίς ομάδα πίσω από τον καθρέφτη δεν μπορεί να είναι συστημικός. Ε, Ξέρεις, είναι αυτό το... Συστημική είναι το μοντέλο του Μιλάνου. Αυτό ήταν γνωστό. Έτσι λοιπόν είχα χαρακτηριστεί και εγώ. Και νομίζω ότι συν το χρόνο αποκαταστάθηκε η τιμή μου και η υπόλοιψή μου. Ειδικά όταν κυκλοφόρησε στην Ελλάδα το βιβλίο του Μπόσκολο και του Μπερτράντο «Ατομική οικογενειακή θεραπεία». Ατομική συστημική. Συστημική, ναι. Βέβαια, παλιότερα είχε κυκλοφορήσει βιβλία του τύπου «Ατομικό και οικογενειακή», που είχε το μοντέλο ότι ο καθένας από εμάς είναι μια εσωτερική οικογένεια, ας πούμε, ότι είναι περισσότερες πλευρές. Άρα, ατομική, οικογενειακή, ήμουν ήδη εξοικειωμένος με αυτό. Η ατομική συστημική, και τότε ας πούμε σίγασαν αυτές οι φωνές ότι μπορεί κάποιος να δουλεύει συστημικά, που για μένα ήταν, δεν ήταν ανακάλυψη ας πούμε, δική μου. Άρα αυτό το προσωποκεντρικό που λες, η επικέντρωση στο άτομο και η συστημική εφαρμογή, ε, δεν μου ήταν καθόλου ξένο και θα έλεγα ότι ήταν και μια αναγκαιότητα εκ των πραγμάτων. Ξέρεις, όταν είχα εκπαιδευτεί στην οικογενειακή θεραπεία, ακόμα υπήρχε το δόγμα ότι αν δεν έρθει όλη η οικογένεια δεν τους βλέπουμε. Και εγώ τότε είχα αποφασίσει ότι γυρνώντας στην Ελλάδα, ωραία η οικογενειακή θεραπεία, πολύ ενδιαφέρουσα, αλλά εγώ δεν θα ασχοληθώ. Διότι έλεγα, δεν μπορεί εγώ ως ελεύθερος επαγγελματίας να επιμείνω σε αυτόν τον όρο. Δηλαδή θέλω να πω, δεν μπορεί να πω ότι θα απαιτώ να έρχονται οικογένειες. Άρα πρέπει να έχω μια ευρύτερη γκάμα δουλειάς. Στην πορεία φυσικά εξελίχθηκαν τα πράγματα, ανακάλυψα, βρήκα τρόπους και μιλώντας και με συναδέλφους αυτό που λες, να δουλεύω συστημικά σε διάφορα setting και όχι μόνο στο οικογενειακό, στο ζευγαρικό, στο ατομικό, στην εποπτεία, σε οργανισμούς. Ήταν όμως και η εξέλιξη της τέχνης μας αυτή. Θέλω να πω απλά ήμουνα σε μια ηλικία και είχα μια πορεία
που η προσωπική μου εξέλιξη συνοδευόταν ή συνόδευε την εξέλιξη της τέχνης μας αυτής, ας πούμε, σε διεθνές επίπεδο. Και η οποία εξέλιξη είχε να κάνει βέβαια και με τις ανάγκες που προέκυπταν. Ας πούμε και ο Μπόσκολος στην εισαγωγή στο βιβλίο του λέει ότι οι περισσότεροι θεραπευτές δουλεύουν ατομικά. Γιατί έτσι είναι οι πελάτες, έρχονται για ατομική θεραπεία. Άρα αναγκάζονται να δουλέψουν ατομικά. Πώς το κάνουνε? Αυτό ήταν το ερώτημά του. Και εκεί όταν το διάβασα αυτό λέω ναι αρέσει. Πες τα Χρυσόστομε, αυτό είναι και το δικό μου επιχείρημα, μάλλον η δικιά μου εμπειρία. Επίσης να πω ότι, δεν ξέρω, νομίζω ότι το μάστερ το δικό μου δεν λεγόταν μάστερ τότε, αλλά σήμερα ας πούμε θα λεγόταν μάστερ, τότε λεγόταν ειδικότητα στην κλινική ψυχολογία. Ουσιαστικά τι ήταν στη Χαντελβέργη? Ήταν εκπαίδευση στην ροζεριανή και στη θεραπεία της συμπεριφοράς. Δηλαδή το μάστερ ήταν η εκπαίδευση σε αυτές τις δύο σχολές. Σκέφτομαι λοιπόν ότι η προετοιμασία μου από τη σχολή για τη μετέπειτα εξέλιξή μου ήταν αφενός αυτό το προσωποκεντρικό, τη μια, και από την άλλη το συμπεριφορικό με την έννοια της θεωρίας της μάθησης. Δηλαδή προσωποκεντρική προσέγγιση, πελατοκεντρική και θεωρία της μάθησης ήταν ας πούμε οι δύο βάσεις που είχα από το Πανεπιστήμιο και νομίζω ότι σε αυτό το έφορο έδαφος πάτησαν και όλα τα υπόλοιπα. Άρα, η συμπεριφορική έχει αποδειχτεί λόγω της θεωρίας της μάθησης ως η προσέγγιση, η άλλη σχολή, η άλλη μεγάλη κατεύθυνση που μπορεί πιο εύκολα να συνομιλήσει μαζί μας, γιατί και εμείς έχουμε πολλά στοιχεία μαθησιακά. Σκέψου μόνο ότι ο ριζοσπαστικός κονστρουκτιβισμός του Von Glasersfeld είναι μια θεωρία μάθησης. Και από την άλλη μεριά το πελατοκεντρικό με το οποίο ξεκίνησα, ας πούμε, δεν με έχει αφήσει εξαιρετικό. Η ίδια η πελατοκεντρική ροζεριανή προσέγγιση για μένα, αν με ρωτούσε κάποιος τι γνώμη έχω, θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ καλή σαν βασική στάση στην θεραπεία, αλλά δεν αρκεί. Ότι είναι λίγη, ας πούμε. Ότι μπορεί κάποιος να κάνει περισσότερα σαν επαγγελματίας. Και με τη συμπεριφορική νομίζω ότι μπορεί να μας βοηθήσει σε πάρα πολλές περιπτώσεις αυτή η προσέγγιση συμπληρωματικά. Τα προβλήματα θα τα είχα αν δούλευα αποκλειστικά με αυτόν τον τρόπο. Αυτό ίσως είναι ένα μότο που θα μπορούσα να το πω και για μένα και για τη σχολή της Χαντελβέργης. Δηλαδή ότι, ας πούμε, μια νοοτροπία του τύπου ότι οποιαδήποτε σχολή, οποιαδήποτε κατεύθυνση, στο βαθμό που γίνεται αποκλειστικός τρόπος δουλειάς, αποκλείει αυτούς που δεν τους ταιριάζει. Το ζητούμενο λοιπόν είναι πώς μπορώ να μείνω ως θεραπευτής αρκετά ευέλικτος ώστε να μπορώ να προσαρμόζω τον τρόπο που δουλεύω στη γλώσσα, ας το πούμε έτσι εισαγωγικά, του πελάτη, ώστε να γίνεται πιο γρήγορα και πιο εύκολα δουλειά χωρίς την ανάγκη πολλών πολύπλοκων μεταφράσεων. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Και δεν ξέρω, πάντα έλεγα ότι αν αύριο επινοηθεί μια προσέγγιση που αυτή τη δουλειά την κάνει πιο αποτελεσματικά, εγώ αλλάζω πίστη. Οπότε όταν με ρωτάς για αγαπημένες τεχνικές, ξέρεις, ήδη είναι σαν να λέω ότι και η ίδια συστημική δεν είναι η αγαπημένη μου, που δεν θα την εγκατέλειπα ποτέ. Εργαλεία είναι όλα αυτά. Για να ανταποκριθώ σε αυτό που κάνουν οι άνθρωποι που γεμάτοι εμπιστοσύνη, απευθύνονται σε εμάς ζητώντας τη βοήθειά μας. Τάσο, το 2009 όταν ξεκίνησα την εκπαίδευση
ήδη στο πρώτο Σαββατοκύριακο, θα το πω λίγο με δικά μου λόγια αυτό, είχες πει ότι ένας κίνδυνος για την συστημική προσέγγιση είναι να γίνει κάπως σαν την ψυχανάλυση, να γίνει καθεστώς. Μμμ. Τότε δεν το είχα καταλάβει πάρα πολύ, αλλά είναι μία έτσι θέση που πάρα πολύ συχνά σήμερα και μέσα στα χρόνια και με συντροφεύει και με απασχολεί, Μμμ. και θα ήθελα γι' αυτό τη γνώμη σου στο 2025 και εν ώψη του 26 μετά από τόσα χρόνια. Κοίτα, αυτό που έλεγα τότε, εμ, το λέω και σήμερα. Βέβαια σήμερα θα το λέω για δύο λόγους. Τότε το έλεγα για ένα. Εγώ με έχει συναρπάσει το επαναστατικό στοιχείο της συστημικής. Το ανατρεπτικό, το επαναστατικό. Αυτό που αμφισβητεί, αυτό που είναι ανυπάκουο, αυτό που λέει θα μπορούσε να γίνει κι αλλιώς, είναι μονόδρομος, έτσι. Δηλαδή, πώς να το πω, πώς λέμε there is no alternative της Thatcher, το ακριβώς αντίθετο. Με αυτή την έννοια, οτιδήποτε γίνεται καθεστώς, όπως και η Ρωσική Επανάσταση, αρχίζει περισσότερο να υπερασπίζει τα προνόμια του, τη θέση του, και όχι να διατηρήσει την επαναστατική του ορμή, η οποία για μένα είναι προϋπόθεση για το καινούριο, την ανακάλυψη, την πρόοδο, αυτό που λέμε προοδευτικές δυνάμεις, συντηρητικές δυνάμεις. Γίνεται συντηρητική δύναμη γιατί έχει να συντηρήσει, ας πούμε, το καθεστώς στη θέση της. Πράγμα που το βλέπουμε να το κάνει η ψυχανάλυση και η θεραπεία συμπεριφοράς με τρόπο, ας πούμε, που δεν τους τιμά. Ε, Πράγμα που επίσης κάνει κάποιους εκπροσώπους αυτών των κατευθύνσεων να ξεχωρίζουν γιατί δεν το κάνουν. Γιατί έχουν μια αυτοκριτική, ας το πούμε, μια κριτική ματιά απέναντι στην προσέγγιση τους. Να μην επεκταθώ σε αυτό. Αυτό ήταν ο λόγος που έλεγα τότε. Δηλαδή ότι για μένα, αν η συστημική χάσει την ορμή του αρχάριου, την παιδική ματιά, την περιέργεια, θα χάσει την ψυχή της. Δεν υπάρχει ψυχή. Θα καταντήσει μια σειρά από τεχνικές ενδεχομένως, χωρίς ψυχή. Είναι σαν το ρουτινιασμένο ψυχοκοινωνικό επαγγελματία που βλέπει περιστατικά και όχι ανθρώπους απέναντι του. Ή αυτό που δουλεύει με πρωτόκολλα. Πιθανώς ένα είδος τεχνητής νοημοσύνης ίσως και όχι κάτι περισσότερο. Σήμερα θα προσέθετα και έναν άλλο λόγο. Θα προσέθετα την τεράστια πίεση που δεχόμαστε, μάλλον θα έλεγα δέχεστε, γιατί εγώ πλέον λόγω ηλικίας είμαι στην φάση ολοκλήρωσης της επαγγελματικής μου δραστηριότητας, του κλεισίματος, είμαι στην τελευταία φάση. Μια τεράστια πίεση σε σχέση με τη χρηματοδότηση της δουλειάς μας. Βλέπει ασφαλιστικά ταμεία, αναγνώριση, η οποία είναι πίεση για προσαρμογή. Άρα αυτό δεν το βλέπα τότε. Τότε που αναφέρεσαι εσύ δεν ήταν στον ορίζοντα αυτό. Σήμερα είναι. Και είναι ένας κίνδυνος που εγώ τον βλέπω πάρα πολύ μεγάλο. Είναι κυρίως γιατί εμείς εθελοντικά, πολλοί από εμάς δηλαδή εθελοντικά, προσπαθώντας να πετύχουν αναγνώριση του τρόπου προσέγγισης μας από τους παραδοσιακούς, αρχίζουμε όλο και περισσότερο να τους μοιάζουμε ή να αποδεχόμαστε κάποιες δικές τους προδιαγραφές, όπως είναι π.χ. οι διαγνώσεις, το οποίο νομίζω ότι, δηλαδή στην προσπάθειά μας να γίνουμε καθεστώς, έχουμε αρχίσει πρώτα να παραδίνουμε τα όπλα και πριν καν αρχίσουμε να υπερασπιζόμαστε τα κεκτημένα. Δηλαδή θέλω να πω, είναι ένας κίνδυνος που προηγείται πλέον αυτού που έβλεπα τότε.
Και φοβάμαι ότι αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κάποια αντίθετη τάση. Οι νέοι συνάδελφοι εκπαιδευόμενοι είναι μαγεμένοι, υπνοτισμένοι από τον ανταγωνισμό μεταξύ των συνομιλίκων, το διαγωνισμό βεβαιώσεων και πιστοποιητικών για να μπορέσουν να βελτιώσουν τη θέση τους στην αγορά εργασίας, μάλλον την αφετηριακή τους θέση, δήθεν, νομίζω, δήθεν, ή εν πάση περιπτώσει εν μέρει ίσως και να είναι πραγματικό αυτό. Άρα το ενδιαφέρον τους περισσότερο είναι στο τυπικό, δηλαδή έχει αποκτήσει μεγάλη σημασία το τυπικό και όχι τόσο μεγάλη το ποιοτικό. Αυτό μου μοιάζει, μου ταιριάζει με το βιασμό του περιβάλλοντος που γίνεται χάριν του κέρδους. Δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή εξαντλώνται από θέματα, ας πούμε, που δύσκολα μπορούν να ανακτηθούν σε επίπεδο οικολογικό, χάριν μιας όξυνσης των τρέχουσών συνθήκων. Δηλαδή οι τρέχουσες συνθήκες οξύνονται και μάλλον βγάζουμε από τη μύγα ξύγκι παρά να πούμε ας ξεκολλήσουμε από τη μύγα, ρε παιδί μου, και να αναζητήσουμε άλλες πηγές λαδιού. Παλεύει μέσα μου μια αισιόδοξη πλευρά, η οποία είναι αισιόδοξη τίποτα έτσι χωρίς στόχο. Είναι αισιόδοξη ως αυτός σκοπός, με μια απεσιόδοξη η οποία έχει αυτή τη στιγμή τα πιο πολλά επιχειρήματα. Προκλήσεις, τι θα χαρακτήριζες ποιες είναι για την συστημική προσέγγιση, ας πούμε, για την προσέγγιση αυτή. Και τη συστημική τους την ξέρω εγώ. Γιατί στο μεταξύ έχω δει και εκδοχές που είναι πολύ πιο κομιλφό και πολύ πιο τυποποιημένες. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι να εμπνεύσουμε νέους συναδέλφους σε αυτή την περιέργεια και σε αυτή την ανησυχία και σε αυτή την ανατρεπτικότητα. Να τους κερδίσουμε για να πάρουν το δύσκολο δρόμο, τον ανηφορικό. Εννοώ δηλαδή το δρόμο της αβεβαιότητας, του ψαξίματος, του ανήσυχου πνεύματος, εν πάση περιπτώσει, και να αντισταθούν στις ειρήνες του βρήκα ένα κολλάι με το οποίο μπορώ να βγάλω 5 φράγκα και άρα τώρα δεν χρειάζεται να ψάχνω περισσότερο. Θυμάμαι, Σταύρο, όταν ήρθα στην Ελλάδα μεγάλος, δηλαδή μετά τις σπουδές μου ήρθα στην Ελλάδα και ήμουνα για πρώτη φορά μεγάλος. Όταν έφυγα ήμουνα 18 χρονών και γύρισα, ξέρω, 25. Και πρόσεξα για πρώτη φορά κάτι που υπήρχε και πριν, αλλά δεν το είχα προσέξει, πόση μεγάλη φήμη είχαν οι καθηγητές, ας πούμε οι γιατροί, οι καθηγητές ιατρικής. Ότι αυτός είναι καθηγητής ιατρικής, ας πούμε, πόση μεγάλη φήμη και καλή φήμη είχαν στην αγορά, στους ασθενείς ή τους υποψήφιους ασθενείς. Και αναρωτήθηκα γιατί οι καθηγητές, ας πούμε, τι έχουν οι καθηγητές. Με την έννοια ότι εγώ δεν το ήξερα, δεν το θυμάμαι αυτό από τη Γερμανία. Καθηγητής ιατρικής να έχει εκ προημίου, ας πούμε, δεν ξέρω, ένα κύρος αυξημένο. Και έλεγα τι συμβαίνει, ας πούμε, γιατί οι καθηγητές εδώ τους έχουμε τους καθηγητές πανεπιστημίου έτσι. Ερχόμουν και το πανεπιστήμιο, δηλαδή μέχρι τότε στη ζωή μου είχα γνωρίσει πολλούς καθηγητές. Με κάποιους από αυτούς είχα έρθει σε πολύ κοντινή επαφή. Μάλιστα με μια από τις καθηγήτριές μου, δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό, συγκατοικούσα κιόλας. Όχι. Τα τελευταία χρόνια έμενα σε ένα μεγάλο σπίτι όπου στο ίδιο σπίτι έμενε και μια καθηγήτριά μου με τον άντρα της που ήταν καθηγητής κοινωνιολογίας και το γιο τους. Ήταν ένα μεγάλο σπίτι που το αρχοντικό, ας πούμε, παλιό, που εμείς μέναμε στο πίσω μέρος και που έμενε παλιά το προσωπικό και στο μπροστά μέναν αυτοί. Είχαμε ξεχωριστές κουζίνες, αλλά είχαμε κοινό, ας πούμε, κοινή τουαλέτα και μπάνιο. Θέλω να πω, μέναμε στο ίδιο σπίτι. Λοιπόν, γιατί οι καθηγητές, τόσο οι καθηγητές,
Και κάποια στιγμή σκέφτηκα, σαν εξήγηση, δηλαδή αυτό βρήκα μόνο, ότι θεωρείται αυτονόητο, μάλλον υποτίθεται ότι είναι οι μόνοι που συνεχίζουν να διαβάζουν. Επειδή κάνουν μαθήματα, ότι όλοι οι άλλοι κάποια στιγμή παίρνουν το πτυχίο τους, μπαίνουν στη δουλειά, σταματάνε να διαβάζουν. Άρα οι καθηγητές είναι οι μόνοι που είναι ενημερωμένοι, ας πούμε, για την τελευταία λέξη της μόδας. Αυτό το πράγμα σήμερα δεν ισχύει, ευτυχώς. Δηλαδή σήμερα θεωρείται ένας καλός επαγγελματίας είναι αυτός που είναι ενημερωμένος. Νομίζω ότι ο μεγάλος κίνδυνος είναι αυτός. Ε, γιατί η πολυπλοκότητα είναι πάρα πολύ αυξημένη. Ακόμα εμείς δεν έχουμε τις ειδικότητες που έχουν οι γιατροί π.χ. οι οποίες τους βοηθάνε να μειώνουν την πολυπλοκότητα. Δηλαδή ναι μεν διαβάζουν διαρκώς, αλλά όχι για τα πάντα. Σε εμάς ακόμα αυτό δεν έχει αποκρισταλωθεί τόσο πολύ. Συν ότι ο όγκος των πληροφοριών είναι τόσο τεράστιος πια, που νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο για έναν νέο συνάδελφο να το φοβηθεί αυτό το τσουνάμι και να πει άσε καλύτερα, κάλιο 5 και στο χέρι παρά 10 και καρτέρι, και έτσι να γοητευτεί από πρωτόκολλα, από την απλοποίηση, από τη μείωση της πολυπλοκότητας στη δουλειά, από διαγνώσεις, από διαγνωστικά πρωτόκολλα θεραπείας κτλ. Δηλαδή θεραπεία της κατάθλιψης κατά μπέκ, ας πούμε, και άρα φτάνει. Ή συμπεριφορική θεραπεία της εννούρησης. Δηλαδή πώς θα διατηρηθεί το ενδιαφέρον των νέων συναδέλφων για την πολυπλοκότητα και η άνεση και η τόλμη και το θάρρος να αντιμετωπίσουν, να αντέξουν, να διαχειριστούν την πολυπλοκότητα, που είναι το βασικό ατού της συστημικής. Δηλαδή χωρίς αυτό, συστημική δεν νομίζω να υπάρχει. Θα είναι ένα υβρίδιο, θα είναι so-called συστημική. Ναι. Και εγώ ξέρω στους μαθητές μου, θα έλεγα ότι έχω τριών ειδών μαθητές, πρώην μαθητές εννοώ. Αυτούς που, ας πούμε, κόλλησαν αυτό το μικρόβιο και το κράτησαν, είναι ακόμα, τους τρώει ο κόλος τους, ας πούμε, ως προς αυτό. Αυτούς που η σημερινή τους πρακτική περισσότερο τους καθιστά συστημικά επηρεασμένους, συστημικά ευαισθητοποιημένους, αλλά όχι συστημικούς, και αυτούς που το εγκατέλειψαν για διάφορους λόγους. Που το έκαναν με την εκπαίδευση, αλλά δεν την κράτησαν και έχουν πάρει άλλους δρόμους, γιατί δεν τους φάνηκαν άλλα πιο εύκολα, πιο βατά, πιο... οι πρώτοι είναι οι πιο λίγοι. Και μιλάω τώρα σε διεθνές επίπεδο, έτσι. Βάλε και το ότι το σύστημα διακυβέρνησης και εξουσίας χρηματοδοτεί το βιολογισμό σήμερα κατά κόρον. Δηλαδή όλα είναι βιολογία και όχι μόνο τα βιολογικά προϊόντα. Μμ. Άρα σχετικά με φάρμακα, με τεχνολογίες ιατρικές, ας πούμε μια καινούρια επιστήμη που είναι ακόμα στα σπάργανα και που είναι ένας κλάδος δηλαδή και που είναι πολύ ελπιδοφόρος για μένα, τον παρακολουθώ με μεγάλο ενδιαφέρον, είναι η λεγόμενη ψυχονευροανοσολογία. Ψυχονευροανοσολογία. Δηλαδή νομίζω ότι αν σήμερα ήμουν 25 χρονών πολύ εντύπωση θα μου κάνει αυτό. Θα πεις κάτι παραπάνω? Για την ψυχονευροανοσολογία, όχι, δίνω Έχει. λίμα για Εντάξει. Οκ. γκουγκλάρισμα και... Καλά. Δεκτό.
Πρόσφατα, πριν από κάποιες μέρες, σε μία εποπτεία, ένας υποπτευόμενος μου έλεγε ότι ένα περιστατικό του είπε, κάνανε 1,5 μήνα να βρεθούν, είπε ήθελα να βρεθούμε αλλά δεν είχα χρήματα και ταυτόχρονα αφού δεν μπορούσα να σε δω μιλούσα με το ChatGPT. Θα ήθελα λίγο το σχόλιο σου. Τι γίνεται, τι βλέπεις, τι σκέφτεσαι για την τεχνητή νοημοσύνη και την δουλειά Καταρχήν μας. θα έλεγα και εσύ, όχι εσένα, τον πελάτη αυτόν. Δηλαδή, ε, θα σου πω την αλήθεια, ξέρω δύο που δεν το έχω κάνει ακόμα. Ε, έχει πολύ πλάκα αυτό. Εγώ με το ChatGPT τώρα πειραματίζομαι. Το έχω ρωτήσει διάφορα πράγματα και έχω να δω τι θα μου πει. Ε, Όσο επιτοπλίστων έχω εντυπωσιαστεί. Δεν έχω δοκιμάσει μια θεραπεία. Ούτε ξέρω κάποιον που έχει μια τέτοια θεραπευτική, ας πούμε, έχει μπει σε μια θεραπευτική διαδικασία με το ChatGPT. Παρότι υπάρχουν προγράμματα στο μεταξύ, υπάρχουν προγράμματα για ψυχολόγους ε, που βοηθάνε, ας πούμε, ψυχολόγους. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Υπάρχουν προγράμματα επαγγελματικά που απευθύνονται στους ψυχολόγους, που κάνουν προφίλ πελατών, διαγνώσεις, ξέρω ένα σώρο. Αυτό θα θεωρούσα ίσως λίγο πιο προβληματικό με την έννοια που λέγαμε πριν, δηλαδή ότι κάνει τη δουλειά, μοιάζει να την κάνει πάρα πολύ εύκολη. Ξέρεις, η γνώμη μου σήμερα, γιατί δεν ξέρω τι θα λέω αύριο, είναι ότι δεν μπορώ να φανταστώ ότι το ChatGPT ή μάλλον η τεχνητή νοημοσύνη στο δικό μας τομέα μπορεί να μας αντικαταστήσει, να αντικαταστήσει δηλαδή το ζωντανό θεραπευτή. Για να το πω πιο συγκεκριμένα, νομίζω ότι ποτέ δεν θα μπορέσει να αντικαταστήσει έναν καλό θεραπευτή. Θα μπορέσει πάρα πολύ εύκολα να αντικαταστήσει έναν μέτριο ή έναν, ας πούμε, κακό θεραπευτή. Ο καλός θεραπευτής είναι αυτός που συνεκτιμά περισσότερες ε, πλευρές, που δουλεύει διαισθητικά και μπορεί να είναι αρκετά ευέλικτος, το οποίο δεν μπορώ να φανταστώ. Δηλαδή δεν ξέρω με ποια τεχνολογία του μέλλοντος θα μπορούσε αυτό, ρε παιδί μου, να προσομοιωθεί. Όμως μιλάω για τον καλό θεραπευτή. Δηλαδή ένας μέτριος θεραπευτής που δουλεύει με πρωτόκολλα θα μπορούσε να αντικατασταθεί κάλλιστα από το ChatGPT, θέλω να πω, δεν κάνει κάτι περισσότερο. Και η τεχνητή νοημοσύνη εξελίσσεται τόσο ραγδαία που θα βελτιωθεί, ας πούμε, δηλαδή οι δυνατότητες της θα... Ναι. Θυμάμαι είχα έναν φίλο όταν σπούδαζα, ο οποίος οδοντίατρος ήταν αυτός και έκανε ειδικότητα, μάλλον είχε έρθει στη Χαλιβέρη για να μάθει κάποιες ειδικές τεχνικές. Αυτός τότε είχε αγοράσει ένα κομπιούτερ, ένα κομπιούτερ ας πούμε, για να παίζει σκάκι. Τότε ήταν κάτι καινούριο αυτό και εγώ με περιέργεια μου τον ρωτούσα πώς θα πας ας πούμε, και τα λοιπά. Στην αρχή ήταν ενθουσιασμένος, έπαιζε σκάκι με το κομπιούτερ, ε, ναι, μάθαινε κιόλας και τα λοιπά. Και μετά από κανένα εξάμηνο που τον ρώτησα τι γίνεται, μου λέει Άλεξε, το έχω παρατήσει. Λέω γιατί? Μου λέει κοίτα, κάνω κάποιες κινήσεις, έχω βελτιωθεί λέει εγώ τώρα και κάνω κάποιες κινήσεις που αυτός λέει μπορεί να σκέφτεται 1,5 μέρα μέχρι να αντιδράσει. Οπότε δεν έχει πλάκα. Δηλαδή το μηχανάκι εκείνο το παλιό έκανε processing, ας πούμε, δεν ξέρω τι, όλες τις πληροφορίες του οπότε ας πούμε, δεν είχε πλάκα να παίζεις μαζί του. Όταν δεν ξέρεις να παίζεις, μπορεί να σε μάθει. Αλλά από ένα σημείο και μετά, ναι. Σήμερα βέβαια, ξέρουμε ότι αυτά τα μηχανάκια έχουν κερδίσει και πρωταθλητές στο σκάκι, έτσι. Άρα δεν ξέρω πόσο μπορεί να εξελιχθεί αυτή η τεχνολογία. Δεν μπορώ να φανταστώ όμως ότι μπορεί να αντικαταστήσει τη διαίσθηση, δηλαδή τη γνώση που δεν είναι συνειδητή. Τη λανθάνουσα γνώση.
που έχει μέσα και φαντασία, έχει και διαίσθηση, έχει και αίσθηση, έχει και επαφή, Και περιραίουσα ατμόσφαιρα. περιραίουσα ατμόσφαιρα, έχει τόνο, ενώ ηχόχρωμα, έχει εξωτερική επικοινωνία, έχει ένα ολόκληρο πακέτο. Ε, αν θέλεις να το πω αλλιώς, έχει όλα αυτά που κάνουν, φαντάζομαι θα συμφωνήσεις μαζί μου, τη διαφορά το αν δουλεύεις ζωντανά απέναντι σε κάποιον ή μέσω ή online. Αυτό που κάνει τη διαφορά. Εδώ δηλαδή, ρε παιδί μου, μπροστά και πίσω από τον καθρέφτη έχει διαφορά. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει εκεί μέσα, δεν νομίζω ότι μπορεί να το αναλάβει η τεχνητή νοημοσύνη, ενώ μπορεί κάλλιστα να κάνει ένα σωρό δουλειές βοηθητικές, φαντάζομαι καλύτερα από... Δηλαδή έχω ακούσει από φίλους μου να έχουν εντυπωσιαστεί από το κομμάτι το ιατρικό. Ρωτώντας δηλαδή για τα ιατρικά τους προβλήματα, έχουν πάρει απαντήσεις που, που μιλώντας με τους γιατρούς τους, ας πούμε, είπαν, «Α, ναι, ξέρω, και εγώ τι είχα σκεφτεί αυτό, αλλά το θεώρησα, ξέρω, απίθανο, το δούμε». Και τελικά, τέλος πάντων, ναι. Όχι, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Στο δικό μας τον τομέα μπορεί να βοηθήσει σε πάρα πολλά, πιθανώς σε όλους τους τομείς, και πιστεύω ότι εξελίσσεται ραγδαία, δηλαδή ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Ο μεγάλος κίνδυνος που βλέπω είναι ότι θα μπορούσε να μας σκλαβώσει ακριβώς λόγω των ικανοτήτων και να εξουδετερώσει αυτά τα κομμάτια τα δικά μας της φαντασίας και της διαίσθησης και της μόρφωσης τελικά, αν θέλεις, και της ανθρωπιάς, όπως ακριβώς κάνει και ο καταναλωτισμός, ξέρεις. Θα μπορούσε να είναι ένα καταναλωτικό προϊόν που τελικά σε χαζεύει, ας πούμε, γιατί σου λέει, εγώ θα το κάνω, εγώ θα το κάνω. Σαν την καλή γραμματέα που μπορεί να ευνουχίσει το αφεντικό, ας πούμε, και να μην ξέρει τι του γίνεται, ας πούμε, στη δουλειά, γιατί εκείνη είναι πρόθυμη και ικανή και μετά από ένα χρόνο αυτός δεν ξέρει τύφλα του, ας πούμε. Δεν πώς δουλεύει το μαγαζί. Ωραία μεταφορά. Είπες πιο μπροστά για το 1980, για την περίοδο εκείνη, ότι κάπως ήταν κοσμογονία, όλα όσα ξέραμε ανατράπηκαν ή ανατρέπονταν. Σήμερα θα μπορούσαμε να φανταστούμε ή να δούμε τέτοιου είδους πράγματα. Φοβάμαι ότι δεν ψάχνουμε προς αυτή την Για την κατεύθυνση. ψυχοθεραπεία. Φοβάμαι ότι δεν ψάχνουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κυριαρχεί, Άρα θα έλεγε σε μεγάλο βαθμό ότι είναι θέμα προσανατολισμού μας. είναι θέμα προσανατολισμού και δεν βλέπω σήμερα κάποια δυνατή ιδέα που θα μπορούσε να γοητεύσει, καινούρια. Δηλαδή, αν ας πούμε παρομοιάσουμε με ένα κύμα αυτή την εξέλιξη, θα έλεγα ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο που το κύμα αυτό έχει χάσει την ορμή του. Θέλω να πω, δεν είναι στο πικ του κύματος, είναι την αποδρομή του. Ε, δεν βλέπω αυτή τη στιγμή κάποιο κύμα. Εγώ προσωπικά θα ευχόμουν ή θα ονειρευόμουν η συστημική προσέγγιση να κυριαρχήσει σε όλες τις επιστήμες. Δηλαδή να γίνει το κυρίαρχο μοντέλο του τρόπου που αντιλαμβανόμαστε, ας πούμε, την επιστήμη και τη σχέση μας, ας πούμε, με το περιβάλλον. Που σε κάποιες επιστήμες είναι καθεστώς, ας πούμε η κβαντομηχανική παραδείγματος χάρη, στη φυσική σήμερα δεν είναι εκ των όνου κάνευ. Αλλά στην πολιτική, ας πούμε, ακόμα δεν είναι. Στη σχέση μας με τη φύση δεν είναι. Νομίζω ότι ζούμε περιόδους παρακμής της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όπου το προηγούμενο σύστημα
επιρροής και εξουσίας παλεύει με τα ρέστα του, ας πούμε. Η κλιματική κρίση είναι η μεγαλύτερη απειλή αυτή τη στιγμή αυτού του συστήματος. Οικονομίας, παραγωγής, οργάνωσης των κοινωνιών, υποχώρηση του κοινωνικού κράτους, σε όλα αυτά βλέπω, ας πούμε, ότι αυξάνονται οι πιέσεις αγριεύουν τα πράγματα. Το παλιό δεν παραδίδεται, δεν εγκαταλείπει τον αγώνα, προσπαθεί να διασωθεί και αγριεύει και πολλούς ανθρώπους τους πείθει ότι έτσι είναι, ας πούμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ας είμαστε ρεαλιστές, τρόπον, αυτό είναι το μεγαλύτερο επιχείρημα. Όπως και στην Ελλάδα, ξέρεις. Δηλαδή θέλω να πω, το 41% του Μητσοτάκη ή το 30% του Μητσοτάκη αποτελείται από ανθρώπους που αν τους ρωτήσεις, πιστεύω, γιατί ρε παιδιά Μητσοτάκη, θα σου πούν να είμαστε ρεαλιστές. Δεν θα πούν κάτι ιδεολογικό, ούτε κάτι. Αλλά θα πούν να είμαστε ρεαλιστές. Έτσι παίζει το παιχνίδι. Η Γι' απουσία αυτό είναι. εναλλακτικών. Ναι, απουσία ρεαλιστικών εναλλακτικών. Γιατί στα λόγια, στα μπλα μπλα, ναι, στα λόγια χτίζεις ανόγια και κατόγια. Και αυτό που λένε και στον Τζίπρα, ας πούμε, που του προσάπτουν τώρα, ότι ωραία τα λόγια τα ήταν, αλλά στην πράξη αναγκάστηκες να γίνεις ρεαλιστής. Δηλαδή είδες ότι δεν είναι έτσι. Άρα το ας είμαστε ρεαλιστές νομίζω είναι η κυρίαρχη, το κυρίαρχο κλίμα. Και αυτό αφορά και τη δικιά μας τη δουλειά. Απέναντι σε αυτά τις δυσμενείς εξελίξεις και στον περιβαλλοντικό τομέα και στον οικονομικό και τώρα, ας πούμε, τα σύννεφα του πολέμου, οι οξύνσεις, αναδιανομή των πόλων επιρροής σε παγκόσμιο επίπεδο θυμίζει εποχές πριν από κάποιο παγκόσμιο πόλεμο, που κάποιοι λένε ότι, και εγώ το πιστεύω, ότι διεξάγεται ήδη με άλλα μέσα. Αυτό νομίζω είναι αυτή τη στιγμή στο προσκήνιο, άρα οι θέσεις περισσότερο, δηλαδή άνθρωποι με τη δικιά μου νοοτροπία περισσότερο είναι τώρα σε μια αμυντική κατάσταση, προσπαθούν να σώσουν πράγματα, ενώ τότε ήμασταν μπροστά με μια ανέδεια, ας πούμε, κάπως όπως ο Μάης του 68, αμφισβητούσαμε τους παλιούς και λέγαμε με μεγάλη ευκολία γιατί όχι, αρκεί να γουστάρουμε. Σήμερα είναι πιο δύσκολο αυτό και είναι πιο δύσκολο να ακούσεις και Βίκο Αότα. Κάποια νέα παιδιά, δεν ξέρω αν είναι λίγα ή πολλά, εύχομαι να είναι περισσότερα από όσο νομίζουμε, έχουν αυτή την οτροπία, έχουν αυτό το παλμό τον επαναστατικό και είναι και η ελπίδα για μένα. Αλλά και πολλά άλλα νέα παιδιά είναι, ας πούμε, προσπαθούν να είναι ρεαλιστές και να πούνε μια ζωή την έχουμε και πρέπει να καταλάβουμε πώς παίζει το παιχνίδι και παίζοντας και εμείς το παιχνίδι αυτό να επιβιώσουμε. Και να επιβιώσουμε σε συνθήκες πιο δύσκολες να επιβιώσει κάποιος. Θυμάμαι, Σταύρο, εγώ όταν ήρθα στην Ελλάδα τότε, το 1984, ως ψυχολόγος, νεαρός δηλαδή, διάλεγα δουλειά. Έλεγα τι με ενδιαφέρει, πού θέλω να δουλέψω. Ε, όχι ακριβώς πόσα λεφτά δίνει αυτός ή εκείνος, γιατί με όλες τις δουλειές που θα μπορούσα να κάνω θα μπορούσα να ζήσω, εντάξει, θα μπορούσα να ζήσω. Αλλά διάλεγα δουλειές, δηλαδή μπορούσα να διαλέξω πού θέλω να ζήσω, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, Ρόδο, ξέρω εγώ, πού θέλω, πού γουστάρω εγώ και τι δουλειά θέλω να κάνω από αυτές που υπάρχουν γύρω μου. Εγώ διάλεγα. Άρα μπορούσα να είμαι, ας πούμε, αφεντικό του τύπου εσύ τι θέλεις ρε μεγάλε. Σήμερα σε πολλά νέα παιδιά, σε πολλούς νέους συναδέλφους αυτή η ερώτηση μπορεί να μοιάζει και αφθάδικη. Εσύ τι θέλεις. Πολλοί θα σου πούν το τι θέλω εγώ δεν παίζει και μεγάλη, δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία. Αυτό εμένα με θλίβει και
με θυμώνει, από την άλλη μεριά το καταλαβαίνω κιόλας σαν στάση. Δηλαδή θέλω να πω, καταλαβαίνω κάποιον που σε αυτή τη θέση λέει, παιδιά τώρα αυτά είναι πολυτέλειες. Σε αυτό το πλαίσιο, Τάσο, που συζητάμε, τι θα λέγαμε ότι θα μπορούσαν να είναι κάπως έτσι συμβουλές ενός παλιού σε νέους συστημικούς ψυχοθεραπευτές? Ξέρω ότι δεν σ' αρέσει, ας πούμε, έτσι όπως το θέτω, το φαντάζομαι, αλλά τι θα μπορούσαμε να πούμε, ας πούμε, στους Συμβουλή δεν ξέρω αν νέους? θα έδινα. Θα μπορούσα να πω τι θα τους ευχόμουν. Και με το χέρι στην καρδιά θα πω, καταρχάς θα τους ευχόμουν να γουστάρουν. Και είναι πονηρό αυτό που λέω. Γιατί για να γουστάρεις υπάρχουν προϋποθέσεις. Δεν γουστάρεις έτσι από το πουθενά. Το γουστάρο έχει να κάνει με ανανέωση, έχει να κάνει με καινοτομία, έχει να κάνει με περιέργεια, έχει να κάνει με ενδιαφέρον, Με απόλαυση. με απόλαυση, με ψάξιμο, με ανανέωση, με αναλλαγή. Το λέω με την έννοια μη ρουτίνα. Άρα είναι πονηρή διατύπωση. Σου λέω λοιπόν, σου εύχομαι να γουστάρεις. Το ίδιο θα έλεγα και σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τη μουσική. Μου λέει, ας πούμε, τι όργανο να παίξω ή ποια σχέση να έχω με τη μουσική. Θα του έλεγα να γουστάρεις. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και αυτό εμπερικλεί όλη την ποιότητα. Λοιπόν, θα τους έλεγα, σας εύχομαι να γουστάρετε. Να γουστάρετε να πάτε στη δουλειά το πρωί, ρε παιδί. Ε, να γουστάρετε, να έχετε περιέργεια ο κάθε πελάτης που θα έρθει, ποιος θα είναι και τι περιπέτεια, τι ταξίδι θα κάνετε μαζί του. Αντίστοιχα, σε νέους, ας πούμε, συστημικούς εκπαιδευτές ή γενικότερα σε συστημικούς εκπαιδευτές, τι θα ευχόσουν? Πέρα από αυτό το ίδιο, που και ως εκπαιδευτής μπορείς, ας πούμε, να μην γουστάρεις. Έχω γνωρίσει εκπαιδευτές βαρεμένους και ρουτινιαρισμένους και βαρετούς, ας πούμε, βαριεστισμένους ή και αδιάφορους, εν πάση περιπτώσει. Στους εκπαιδευτές θα ευχόμουν το ίδιο σαν ευχή. Τώρα με ρωτούσαν πώς να κάνουμε τη δουλειά, θα έλεγα να αντισταθείτε στον πειρασμό των bullets και των περιλήψεων. Ξέρεις, είναι κάτι που μου το είχαν πει εμένα οι καθηγητές μου στο πανεπιστήμιο πριν από 100 χρόνια και ακόμα θα το έλεγα και σήμερα. Τότε λέγανε οι καθηγητές ότι κινδυνεύουμε εμείς να μην έχουμε διαβάσει ποτέ πρωτογενή βιβλιογραφία. Δηλαδή να έχουμε διαβάσει μόνο βιβλία για το τι έλεγε ο Φρόιντ, βιβλία για το τι έλεγε ο Μπέιτσον. Μέρος της ψυχανάλυσης έγινε αυτό, της ψυχοδυναμικής. Ναι. Μας είχαν πει, δηλαδή εμένα τότε που ήμουν φοιτητής, οι καθηγητές μας λέγανε ότι αυτός είναι ένας κίνδυνος πραγματικός, ας πούμε. Δηλαδή να πάρεις πτυχίο ή και σε όλη σου τη ζωή σαν νέος επιστήμονας θεωρώ να μην έχεις διαβάσει ποτέ πρωτογενή βιβλιογραφία, δηλαδή να έχεις διαβάσει μόνο δευτερογενή βιβλιογραφία. Σήμερα εγώ θα έλεγα το ίδιο, αλλά και ακόμα χειρότερα. Θα έλεγα υπάρχει ο κίνδυνος να μην έχεις διαβάσει κανένα άρθρο παρά μόνο τις περιλήψεις. Παλιά ξέρεις λέγαμε, το βιβλίο δεν το διάβασα, έχω δει την ταινία όμως. Και ήταν ας πούμε αστείο. Ε, έχω δει την ταινία, άρα το βιβλίο δεν το έχω διαβάσει, είναι σαν να το έχω διαβάσει. Ή ξέρω τι λέει το βιβλίο. Αυτό θα έλεγα στους εκπαιδευτές. Δηλαδή, αντισταθείτε στον πειρασμό και στην πίεση που ίσως δέχεστε από τους εκπαιδευόμενους, να τους δώσετε μασημένη τροφή.
Θυμάμαι πάρα πολύ καλά όταν πρωτοξεκίνησα και σου είχα πει εγώ τι να κάνω τώρα. Μου είχες πει πες τους πώς το έμαθες εσύ. Μμμ. Δείξε πώς το έμαθες εσύ, πώς το Ναι, έζησες εσύ, πώς το απέκτησες. ναι. Πώς το απέκτησες και πώς το κάνεις. Δείξ' το αυτό, μην το κρύβεις, μην τους το κρύψεις. Δεν έχεις κάτι καλύτερο να τους μάθεις. Δεν είναι να τους δώσεις πληροφορίες. Είναι να τους δείξεις πώς το κάνεις. Και μάλιστα με όλο το, όχι μόνο την τεχνική, αλλά και το σκεπτικό και το ναι. Ναι, αυτό θα έλεγα. Η αντίσταση στα bullets. Θυμάμαι μια εκπαιδευόμενη έγραψε σαν feedback για μένα ότι απαράδεκτος τροποτινά, δεν μ' άρεσε καθόλου ο Ζήσης. Εγώ έχω συνηθίσει τα θέματα να είναι οργανωμένα σε PowerPoint. Αυτό το feedback το έχω ακούσει μόνο μία φορά μέχρι τώρα. Νομίζω όμως ότι εσύ ας πούμε, ή ένας ακόμη πιο νέος εκπαιδευτής θα το ακούσει πιο συχνά. Θέλουμε bullets, θέλουμε PowerPoint, θέλουμε πινακάκια, θέλουμε αυτό το πράγμα, το διατάφτα. Μη μας ζαλίζεις τον έρωτα. Αυτό που λέγαμε πολύ ξεκάθαρα πιο μπροστά σε σχέση με θέλουμε μείωση της πολυπλοκότητας. Θέλουμε Ναι, απομείωση. θέλουμε μειώσεις πολυπλοκότητας, δεν Δεν θέλουμε, θέλουμε να μη μας αυξάνεται. ζαλίζεις. Ναι. Γι' Δεν αυτό και θέλουμε να μην δεν είναι αγαπημένα καταλαβαίνουμε. το τρίτο και το τέταρτο έτος, ενώ το πρώτο και το δεύτερο, ας πούμε, είναι Ναι. μακριά κάπως και αγαπημένοι, που είναι πιο θεωρητικά, φιλοσοφικά. Τάσο, Και το άλλο σήμερα, που θα, και το άλλο που sorry, θα έλεγα στους εκπαιδευτές, που κι εγώ ας πούμε ακόμα το ψάχνω, παρότι εντάξει, ξαναλέω τώρα είμαι στη Δύση, είναι πώς μπορούμε να οργανώσουμε διαδικασίες εκπαιδευτικές, βιωματικές, με την έννοια δηλαδή, σε παιχνίδια ρόλων ας πούμε, ε, που θα δίνουν στους εκπαιδευόμενους την αίσθηση αυτής της πολυπλοκότητας. Ας πούμε, έχω μια ιδέα, την οποία δεν την έχω δοκιμάσει ποτέ. Σκεφτόμουν, ας πούμε, τώρα ένα Σαββατοκύριακο εκπαιδευτικό, να βάλεις ένα περιστατικό, να μοιράσεις ρόλους, οικογένεια, τα μέλη της οικογένειας να είναι κάποιοι άλλοι να είναι προσωπικό, κάποιοι άλλοι να είναι ομάδα αναστοχαστική. Και όλο το Σαββατοκύριακο να δουλεύουν το σύστημα. Σε συναντήσεις μεταξύ τους και σε συναντήσεις ξεχωριστά. Δηλαδή ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο, ένα διήμερο δηλαδή, η ομάδα των εκπαιδευόμενων να αναβιώσει σαν να παίζει θέατρο, ξέρω εγώ, σαν παιχνίδια ρόλων και να αναστοχαστεί πάνω σε όλες αυτές τις διαστάσεις. Ο καθένας πώς το βλέπει, τι παρεμβάσεις γίνονται, πώς τις νιώθει, τι γίνεται μετά στο σπίτι. Θέλω να πω αυτό το πράγμα κάπως, αν μπορεί να οργανωθεί. Πολύ ενδιαφέρον μου φαίνεται, μια μεγάλη πρόκληση. Σαν εκπαιδευτής, δηλαδή τώρα άμα ήμουν εγώ 40 χρονών, ας πούμε, τέλος πάντων πιο νέος, σε αυτό θα έδινα μεγάλο βάρος, πώς να το δοκιμάσω, να το οργανώσω, Ναι, αυτό. Και ένα τελευταίο για τους εκπαιδευτές, ίσως περισσότερο για τα εκπαιδευτικά Ινστιτούτα, είναι να τους ευχηθώ καλή τύχη, γιατί αυτή τη στιγμή ξέρω ότι δέχονται μια πίεση για κομφορμισμό. Όπως αυτή που περιγράφαμε πριν για τα ασφαλιστικά ταμεία, για τους επαγγελματίες. Αυτό συμβαίνει τώρα με τα εκπαιδευτικά Ινστιτούτα.
μέσα από την πίεση για πιστοποίηση που δέχονται από τους εκπαιδευόμενους, απευθύνονται σε οργανισμούς δήθεν φορείς πιστοποίησης, οι οποίοι τυποποιούν όμως, βάζουν κάποια τυποποιημένα προγράμματα στην εκπαίδευση, τα οποία και αυτά, ας πούμε, εξυπηρετούν περισσότερο δομικές ανάγκες παρά ποιοτικές. Κονσερβοποίηση, ας πούμε. Κονσερβοποίηση, ας πούμε, ομογενοποίηση των προδιαγραφών, με σκοπό την αναγνώριση. Φυσικό είναι αυτό, έτσι. Δηλαδή και τα πανεπιστήμια λένε για να δώσω το πτυχίο πρέπει να περάσει κάποιες εξετάσεις. Πρέπει να αποδείξεις ότι έχεις μάθει μια ύλη, αλλιώς δεν γίνεται. Όλες οι διαδικασίες πιστοποίησης και αναγνώρισης έχουν κονφορμισμό και κονσερβοποίηση και είναι κρεβάτια του προκρούστη. Εγώ δηλαδή σήμερα δεν θα έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία. Με τα μυαλά που κουβαλάω, έτσι. Θα έλεγα αφήστε με ήσυχο, δεν θέλω. Ε, το δικό μου εκπαιδευτικό Ινστιτούτο θα προσανατολιστεί σε εξειδικεύσεις, ας πούμε, και μετεκπαιδεύσεις χωρίς ανάγκη πιστοποίησης. Γιατί αυτό το πράγμα εξυπηρετεί μόνο την ρύθμιση της αγοράς ή την οργάνωση προνομίων και όχι αυτά που με ενδιαφέρουν εμένα. Ξέρεις, εγώ είμαι από τους τυχερούς, νομίζω, εκπαιδευτές που ξεκίνησαν να παρέχω εκπαίδευση μια εποχή που δεν είχε καμία αγοραία αξία για αυτή η εκπαίδευση. Κανένας δεν ερχόταν για να αποκτήσει κάποιο προβάδισμα πουθενά παρεξών στη δουλειά του. Δηλαδή όλοι όσοι ερχόντουσαν για να μάθουν 5 πράγματα που ήλπιζαν ότι θα τους κάνουν καλύτερους επαγγελματίες. Σε ανταγωνισμό με κανέναν. Θέλω να πω καλύτερος από αυτός που ήμουν χθες. Όχι από κάποιον άλλο διπλανό, έχοντας ένα χαρτί. Λοιπόν, και τα χαρτιά που έδινα εγώ ήταν ότι κάποιος συμμετείχε στο εκπαιδευτικό μας, που δεν είχα καμιά αξία στην αγορά. Δεν ήταν ούτε πιστοποίηση, ούτε πτυχίο, ούτε τίποτα. Πολύ τυχερός θεωρώ ότι ήμουνα. Σήμερα δεν νομίζω ότι θα μπορούσε κάποιος να το κάνει αυτό, να πει δεν δίνω χαρτιά. Εγώ κάνω μαθήματα και όποιος θέλει ας έρθει. Ε, τα παιδιά θα λέγανε ναι, αλλά το παιδί μου, αλλά εγώ Βεβαίως η το συμμετοχής. χρειάζομαι αυτό το χαρτί. Όχι, θεωρώ ότι ήμουν πολύ τυχερός, αλλά ξέρεις, ίσως τώρα μιλάω σε ένας παππούς που δεν έχει καταφέρει να εξελιχθεί, ας πούμε. Να έρθει στο σήμερα, έτσι, είναι λίγο παλιοκαιριστής. Ε, είχε και καλά πράγματα το παρελθόν. Σήμερα, Τάσο, όταν κοιτάζεις την πορεία σου πίσω και τον μπροστά, από τη θέση που βρίσκεσαι τώρα, από την ηλικιακή σου φάση, τι σκέψεις κάνεις και για το πίσω και για το μπρος? Για το πίσω θα έλεγα it was a hell of a ride. Και γαμώ τις φάσεις. Θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό για την ιστορική περίοδο στην οποία ας πούμε μεγάλωσα και την επαγγελματική πορεία που είχα παρόλες τις δυσκολίες της. Ε, όχι, για το πίσω έχω έναν εξαιρετικό απολογισμό. Το πόνο πράγμα για το οποίο μετανιώνω είναι ότι όσο σπούδαζα στη Χαντελβέργη εκείνα τα 7 χρόνια δεν ταξίδεψα αρκετά. Θα μου πεις λεφτά είχες για να ταξιδέψεις? Δεν είχα ρε παιδί μου, αλλά ήμουν στο κέντρο της Ευρώπης. Ήμουν πολύ κοντά, ας πούμε, σε πολλά μέρη που δεν είχα. Ναι. Ε, το μόνο για το οποίο μετανιώνω είναι αυτό. Και ότι δεν πήγα τότε εκεί σε κάποιο βίο να κάνω μαθήματα στα τύμπανα. Ας πούμε, αυτά τα δύο είναι τα πράγματα για τα οποία μετανιώνω. Για όλα τα υπόλοιπα δεν μετανιώνω. Το μπροστά, εμ, το μπροστά έχει το πλεονέκτημα
το μεγάλο πλούτο, τη μεγάλη περιουσία του περισσότερου ελεύθερου χρόνου. Δηλαδή ότι είμαι ίσως για πρώτη φορά στη ζωή μου, ναι, δεν θυμάμαι άλλη φάση τέτοια, που να έχω χρόνο να τον διαθέσω όπως θέλω εγώ. Χωρίς τόσες πολλές υποχρεώσεις. Το Καλά οποίο είναι κάνω δηλαδή. τεράστιος. Ονειρεύομαι τη σύνταξη. Ναι. Η σύνταξη όχι τόσο. Ξέρεις, όταν λέμε σύνταξη, οι περισσότεροι σκέφτονται τα λεφτά. Αυτά να μην τα ονειρεύεσαι. Όχι, όχι. Να ονειρεύεσαι, καλά κάνεις που ονειρεύεσαι τη φάση τη μετά. Δηλαδή που θα έχεις περάσει το πικ, ας πούμε, και θα είσαι στη μετάφάση, όχι τη μετα, την μετάφάση από την κύρια σου δραστηριότητα. Εγώ λοιπόν αυτό απολαμβάνω τώρα. Εύχομαι να είμαι καλά. Έχω κάποια προβλήματα υγείας που μου τη χαλάνε αυτή τη χαρά. Δηλαδή αν δεν τα είχα θα ήμουν από τους πιο ευτυχισμένους ανθρώπους στον κόσμο. Αλλά ψέμα είναι αυτό μάλλον. Δηλαδή κάτι θα με απασχολούσε νομίζω. Ε, ναι, είναι αυτή ο μεγάλος πλούτος, η μεγάλη περιουσία του έχω χρόνο, δεν έχω υποχρεώσεις, ακόμα λιγότερα είναι τα πράγματα που πρέπει να κάνω και, και παρόλα αυτά δεν προλαβαίνω. Έτσι, δηλαδή, έτσι, αυτή η αίσθηση, δεν προλαβαίνω να κάνω όλα αυτά που θα ήθελα. Δεν προλαβαίνω, όχι μέχρι το τέλος της ζωής μου, στην καθημερινότητα, έτσι, μες στη βδομάδα, μες στο μήνα, ναι. Ωραία φάση. Ελπίζω να έχει διάρκεια και σχετικά καλή υγεία. Πάντως θα σου πω περισσότερο από τη διάρκεια, γιατί αν δεν έχει διάρκεια δεν έχει. Απλά δηλαδή θέλω να πω, δεν φαντάζομαι ότι μετά θάνατον θα είμαι κάπου και θα έχω το παράπονο ότι δεν έζησε περισσότερο. Οπότε όσο είναι. Το θέμα της υγείας νομίζω είναι όχι της υγείας. Η υγεία έχουμε πάντα και ποτέ απόλυτη. Το θέμα της κινητικότητας, της ευκινησίας, της ευελιξίας επαρκούς. Αυτό ίσως είναι σημαντικό να διατηρηθεί σε αυτή την ηλικία που αυτό απειλείται έτσι λόγω του ότι είπαμε. Το ζάσταβα κάποια στιγμή παλιώνει και δεν υπάρχουν ανταλλακτικά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τάσο. Ήταν πάρα πολύ ωραία, πολύ Εγώ ενδιαφέροντα. ευχαριστώ, ωραία πέρασα που τα θυμήθηκα όλα αυτά. Και εγώ θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό που σε γνώρισα, που είσαι στη ζωή μου, αδιανόητος πλούτος. Η εκπαίδευσή μας συνεχίζει να είναι συνεχώς έτσι, πηγή έμπνευσης για μένα και σε ευχαριστώ βαθύτατα. Το ξέρεις. Να είσαι καλά, Σταύρο. Καλή συνέχεια εύχομαι. Επίσης. Θα τα πούμε σύντομα. Ωραία. Ήταν πολύ ωραία. Σε φιλώ. Καλή Σε σου μέρα ευχαριστώ κι εγώ. πάρα πολύ. Bye Καλημέρα. bye, να είσαι καλά.